You're playing today? Yeah. Why? I read in Sport Time that you were injured. Who? Me? Sport Time. Πριν από τα γεγονότα. Sport Time. Η έγκυρη αθλητική εφημερίδα. «18 Σεπτεμβρίου 1985, Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας. 40.000 κόσμος έχει σειρεύσει για να παρακολουθήσει το μεγάλο παιχνίδι για το κύπελλο UEFA ανάμεσα στην ΑΕΚ και τη Ρεάλ Μαδρίτης. Η Ρεάλ είναι στη σέντρα. Είναι ο πρώτος γύρος του κυπέλλου UEFA σε μια περίοδο όπου η ΑΕΚ έχει ξεκινήσει εξαιρετικά το πρωτάθλημα. Εδώ είναι ένα σουτ του Σάντσες με το καλημέρα στον αγώνα που φεύγει μακριά από την εστία του Αρβανίτη. Η ΑΕΚ λοιπόν έχει αρχίσει στο πρωτάθλημα στις 9 του μήνα κερδίζοντας 3-0 τον Άρη στο Καφτατζόγλιο μπροστά σε 40.000 κόσμο με γκολ των Βίντσικου, Εστερχάζη και Σάντμπεργκ. Ενώ με 55.000 θεατές λίγες μέρες πριν από τον αγώνα που βλέπουμε, το Σάββατο στις 15 του Σεπτέμβρη, νίκησε 1-0 τον ΠΑΟΚ με σκόρερ το Στέλιο Μανολά και έχει κάνει η ομάδα του Γιάτσεκ Μοχ το καλύτερο δυνατό ξεκίνημα. Ο Γιωργαμλής εδώ με τον Μανολά. Η ΑΕΚ κόντρα στη Βασίλισσα της Ευρώπης, τη Ρεάλ Μαδρίτης, έχει παραταχθεί με Αρβανίτη, Χατζή δεξιά, τον Ηλία Αρμόδωρο που βλέπετε εδώ αριστερό μπακ, κεντρικό αμυντικό δίδυμο απαρτιζόμενο από τους Μανολά και ο Γιωργαμλή, στα χαφ τον Καραγιοζόπουλο, τον Παπαϊωάννου, τον Πιά και τον Εστερχάζη και πιο μπροστά το Δίντσικο με το Σάντμπεργκ. Στο οποίο δεν έχει αγωνιστεί ο τραυματίας εκείνη την περίοδο, Θωμάς Μαύρος. Εδώ είναι ο Καραγιοζόπουλος που παίζει αμυντικό χαφ πλέον στην ΑΕΚ. Έχει κάνει φάουλ σπρώχνοντας στον αέρα τον Μίτσελ θέλοντας να πάρει την αέρια μονομαχία. Αυτή λοιπόν ήταν η εντεκάδα του Γιάτσεκ Μοχ. Στην απέναντι πλευρά ο Λουίς Μολόβνη για τη Βασίλισσα έχει παρατάξει μια ομάδα αστέρων. Εδώ ο Μαθέδα, ο στόπερ της Εθνικής Ισπανίας, με το Σαντσίζ και τον Γκαγέγκο, έναν καταπληκτικό μέσο με εξαιρετική μεταβίβαση που άλλαξε στο βάθος με τον Χουανίτο. Βγαίνει πάλι ο Γκαγέγκο, σηκώνει την μπάλα, αλλά είναι δυνατή η μεταβίβασή του και καταλήγει πλάγιο out. Η Ρεάλ λοιπόν με γκολκίπερ τον Οτσοτορένα, δεξιά τον Τσέντο, αριστερά τον Καμάτσο, κέντρο άμυνας τον Μαθέδα με τον Σαντσίζ, στα χαφ τον Γκορντίγιο, τον επωνομαζόμενο και Ελ Κόρντο από τους Ισπανούς, γιατί δεν ήταν και ο πιο αδύνατος ποδοσφαιριστής της εποχής του, τον Μίτσελ και τον Γκαγέγκο, σε εκείνα τα κλασικά 4-3-3 που έπαιζαν οι περισσότερες ομάδες στην Ευρώπη εκείνη την περίοδο, με τη μεσαία γραμμή να απαρτίζεται από το κλασικό εξάρι, το οχτάρι και το δεκάρι. Εξάρι λοιπόν της Ρεάλ ο Γκορντίγιο, οχτάρι ο Μίτσελ, δεκάρι Μπαλαντέρ, παίκτης που έκανε το παιχνίδι, ο Γκαγέγκο. Το σούτ εδώ που δοκίμασε μετά το γύρισμα του Χόκαν Σάντμπεργκ, δείτε, ο Παύλος Παπαϊωάννου κερδίζει, με προβολή θα κάνει το σούτ για να πέσει και να μπλοκάρει ο Τσοτορένα. Είμαστε στις πρώτες στιγμές του αγώνα. Η ΑΕΚ είναι μπροστά με τον Πιά που ολιγορεί και χάνει. Επίθεση της Ρεάλ. Ο Μπουντραγκένιο, ο περίφημος γήπας. Ο Μεξικάνος ο Ούγκο Σάντσες στο κέντρο της επίθεσης, στο σέντερφορ. Και ο Χουανίτο που είναι τότε στα τελειώματα βέβαια της μεγάλης του καριέρας. Ενώ έχει backup στον πάγκο τον μεγάλο Χόρχε Βαλντάνο, τον Αργεντίνο. Που ένα χρόνο αργότερα, θα θυμάστε όλοι ότι στα γήπεδα του Μεξικού σήκωσε το παγκόσμιο κύπελλο στην μεγάλη παρέα του Μαραντόνα. Η παλιά του Πιά. Ο Σάντμπεργκ δεν μπορεί, ο Σαντσίζ τον έκοψε. Ένα μακρινό μονοκόμματο σουτ από τον Νίκο Πιά έφυγε πολύ ψηλά out. Ο Σάντσες χάνει τη μονομαχία, ο Καραγιοζόπουλος μετά την πάσα του Αρμόδωρου, με δύναμη ο Γιωργαμλής προλαβαίνει τον Μπουδραγένιο και με ανάποδο ψαλίδι μπροστά στο Σάντσες θέλει να βγάλει μπροστά τον Χόκαν Σάντμπεργκ. Ο Μαθέδα καλύπτει, ο Τσοτορένα μαζεύει. Ένα Ολυμπιακό στάδιο που δεν είχε γεμίσει εκείνη την περίοδο, βέβαια, να θυμίσουμε ότι το χρησιμοποιούσε ως έδρα στο πρωτάθλημα και η ΑΕΚ μαζί με τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Παραλαμβάνω ότι λίγες μέρες πριν ήταν μεγαλύτερο το πλήθος του κόσμου που μαζεύτηκε να δει τον αγώνα της ΑΕΚ με τον ΠΑΟΚ. Εδώ είναι Εστερχάζη, κάνει μια καταπληκτική ενέργεια ο Μαγιάρος που ανατρέπεται. Ο Σαντσίζ δέχεται και τις παρατηρήσεις του Ιαν Ίγνα, του Ρουμάνου διαιτητή. Το φάουλ για την ΑΕΚ από τις δύο πάσες, το σούτ από τον Χόκαν Σάντμπεργκ. Η μπάλα βρήκε στα πόδια του Παπαϊωάννου που ευνηδιάστηκε και έχασε πολύ μεγάλη ευκαιρία να ανοίξει το σκορ.
Εδώ όμως ο Εστερχάζη ευνηδιάζει με αυτό το πανέξυπνο άλμα που κάνει. Μπροστά από τον Οτσοτορένα και η ΑΕΚ προηγείται στο 10ο λεπτό με 1-0. Όλοι πέφτουν στην αγκαλιά του Παύλου Παπαϊωάννου, που δοκίμασε ένα χλιαρό, ένα αδύναμο σουτ έξω από την περιοχή. Η μπάλα γελάρει, όπως βλέπετε, 2-3 φορές. Πηδάει ο Εστερχάζη, ξεγελάει τον Οτσοτορένα, πηγαίνει η μπάλα στη γωνία του. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Μαθέδα και ο Οτσοτορένα στον ύπνο εδώ ευνηδιάστηκαν καθολικά και το Ολυμπιακό στάδιο βέβαια φλέγεται από τις εκδηλώσεις των ενωσιτών που βλέπουν την ομάδα τους να κερδίζει τη μεγάλη Ρεάλ Μαδρίτης με 1-0. Και ένταση αμέσως μετά την επίτευξη του γκολ της ΑΕΚ. Αντιλαμβάνεστε ότι και για τους Ισπανούς ήταν ψυχρολουσία ένα γκολ στην Αθήνα μόλις στο 10ο λεπτό. Μια Ρεάλ που έχει ήδη κατακτήσει 6 κύπελα πρωταθλητριών όταν έγινε το συγκεκριμένο μάτς, το 56, το 57, το 58, το 59 και το 60, τα 5 συνεχόμενα και ένα ακόμη το 66. Εδώ είναι σε μεγάλη ευκαιρία με το Σάντσες, δεν πιάνει καλά το σουτ που δοκιμάζει και φεύγει out την μπάλα. Μανολάς τώρα. Η Ρεάλ που από το 54 και μετά δεν είχε μείνει ποτέ περισσότερο από 2 χρόνια χωρίς πρωτάθλημα στην Ισπανία. Αυτή είναι ίσως η μαύρη της περίοδος, καθώς από το 80 την ημέρα που γίνεται το μάτς έχουν ήδη περάσει 5 χρόνια, το τελευταίο της πρωτάθλημα του 1980, χωρίς να πάρει τον τίτλο. Μετρούσε πάντως τότε ήδη 20 πρωταθλήματα, αλλά είχε γευτεί την απογοήτευση να βλέπει την Μπαρτσελώνα τον Ιούνιο του 1985 να κερδίζει το 10ο πρωτάθλημα της ιστορίας της, όταν η ίδια, επαναλαμβάνω, έμενε αισίως 5 χρόνια μακριά από το πρωτάθλημα. Η βολίδα του Μίτσελ που καλό πόδι είχε το δεξί, αλλά εδώ γύρισε στο αριστερό και έπιασε το δυνατό σούτ, έφυγε μπάλα out. Η ΑΕΚ που προσπαθεί με το Δίντσικο, κάνει την πολύ ωραία ενέργεια από τα δεξιά ο Πιάς που πήρε την πάσα, θα γεμίσει στην απέναντι πλευρά με στόχο τον Παπαϊωάννου. Αυτός κάνει τη σέντρα σούτ πάνω από το οριζόντιο του Οτσοτορένα. Παρακολουθούμε τις καλύτερες στιγμές από τον αγώνα για τον πρώτο γύρο του κυπέλου ΕΦΑ, το πρώτο μάτς μεταξύ των δύο ομάδων, 18 Σεπτεμβρίου του 1985, ΑΕΚ Ρεάλ. Είναι ήδη 1-0 το αποτέλεσμα. Εδώ το τακουνάκι του Τσέντο. Ο Μίτσελ με τον Καραγιοζόπουλο στον αέρα. Ο Γκαγέγκο στο Μαθέδα. Αυτός διώχνει με δύναμη με το δεξί. Είχε το Μίτσελ πάλι να κερδίσει από τον Καραγιοζόπουλο. Παρά το χέρι που έβαλε εκεί ο Πιάση, η μπάλα πέρασε από τον Γκαγέγκο στο Σάντσες. Η πάσα του είναι λανθασμένη πάνω στον Αρμόδωρο, που αλλάζει για τον Εστερχάζη. Ο Μαγιάρος που εκείνη τη σεζόν ήταν όλα τα λεφτά για την ΑΕΚ. Δείτε εδώ τι έκανε, παίρνει και την κόντρα από τον Τσέντο, σουτάρει με τα αριστερό out. Ο Ισπανικός τύπος και συγκεκριμένα η Última Hora έγραφε την επόμενη μέρα του αγώνα προτροπές στον πρόεδρο της Βασίλισσας, τον Μεντόζα, αλλά και στον προπονητή, τον Λουίς Μολόβνη, αναφερόμενοι στον Εστερχάζη, ότι είναι ο παίχτης που χρειάζεται στην Ρεάλ για να κάνει το κάτι διαφορετικό μπροστά από τη μεσαία γραμμή. Και σκεφτείτε ότι μιλάμε για μια Ρεάλ με Μπουντραγκένιο, Σάντσες, Χουανίτο, Βαλντάνο στον πάγκο. Μια πληρέστατη ομάδα επιθετικά. Τόσο εντυπωσίασε ο Εστερχάζη με τις περίτεχνες ενέργειές του τους Ισπανούς. Μια Ρεάλ που είχε φροντίσει να δώσει και ύψος στην αμυνά της σεζόν αυτή, με το Μαθέδα στο κέντρο δίπλα στο Σαντσίζ. Μετά από το σκληρό μάθημα που είχε πάρει στις διπλές αναμετρήσεις με το Αμβούργο από τον Χρούμπες, απέκτησε το Μαθέδα, τον διεθνή Ισπανό κεντρικό αμυντικό. Παρ' όλα αυτά εδώ βλέπετε ότι είναι ο Σαντσίζ στη μονομαχία με τον Σάντμπεργκ. Και βέβαια μια ομάδα που στο τέλος εκείνης της περίοδου στέφθηκε πρωταθλήτρια το 1986, χρονιά κατά την οποία κατέκτησε το κύπελλο UEFA για δεύτερη φορά. Ήδη εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας αγωνίζεται ως κάτοχος του τροπαίου. Στο διπλό τελικό του 85 είχε κερδίσει 3-0 εκτός έδρας στη Βιντεότον, από την οποία έχασε μπροστά σε 98.000 θεατές στον Μπερναμπέου με 1-0, λίγο πριν την εκπνοή στο 86, αλλά ήδη πανηγύριζαν οι παίκτες της για την κατάκτηση του UEFA. Ο Μανολάς εδώ τα έβγαλε πέρα με 2, άλλαξε με τον Αρμόδωρο. Πάλι ο Μανολάς στον Εστερχάζη, που έπαιζε ένα ρόλο ελεύθερο στη μεσαία γραμμή, άλλαζε διαρκώς πλευρά. Αρμόδωρος που κατεβαίνει, τον κοντράρει ο Μίτσελ.
Κερδίζει ο Τσέντο. Βγαίνει μπροστά με την πάσα του Χουανίτο. Η Ρεάλ δεν μπόρεσε όμως ο Σάντσες να ελέγξει και πήρε ο Μανολάς με τον Γιωργαμλή. Ο Γκμόχ μετά από τη θητεία του στον Πας Γιάννενα και τον Παναθηναϊκό έχει αναλάβει την ΑΕΚ. Αργότερα καθοδήγησε την Λάρισα στην πορεία της μέχρι την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Είδαμε και μια μικροαψημαχία του Τσέντο με τον Αρμόδωρο. Επαναλαμβάνω, εκνευρισμένη η Ισπανία από το γεγονός ότι μια τεράστιου ονόματος ομάδα όπως είναι η Ρεάλ έχανε από την ΑΕΚ με 1-0 στην Αθήνα. Ο Πιάς κλείστηκε και έχασε. Αυτός ήταν ο Γκορντίγιο που έβγαλε πολύ ωραία μπροστά για τον Σάντσες. Περνάει ο Μεξικάνος κάτω από τα πόδια του Μανολά την μπάλα. Βγάζει την assist για τον Μίτσελ. Αυτός ξοδεύει τη μεγάλη ευκαιρία της Ρεάλ. Η μεγαλύτερη στιγμή των Μαδριλένων να φτάσουν στην ισοφάριση με την εκπληκτική ατομική ενέργεια του Μεξικάνου, του Γκο Σάντσες και την πάσα του στο Μίτσελ που αστόχησε από πολύ καλό σημείο. Μόνος του. Για να παραμείνει το 1-0 με τον γκολ του Παύλου Παπαϊωάννου από το 10ο λεπτό. Χουανίτο. Καταπληκτικό τσίμπημα για να βγει ο Γκαγέγκο που έχει φύγει από πίσω. Τον καλύπτει την τελευταία στιγμή. Ο Αρμόδωρος μπαίνει μπροστά του και τον εμποδίζει, γυρίζοντας την μπάλα στον Αλβανί. Πάλι η ΑΕΚ με τον Παπαϊωάννου. Η ΑΕΚ που είχε και την καλή ατομική ενέργεια του Εστερχάζη μετά τον γκολ, αλλά είδε βέβαια τη Ρεάλ να χάνει καλές ευκαιρίες στη συνέχεια. Είμαστε πάντα στο πρώτο ημίχρονο. Ο Αρμόδωρος που πήρε από τον Γιωργαμλή ψάχνει με το αριστερό πόδι να φέρει την μπάλα μπροστά για τον Εστερχάζη που έβαλε το σώμα του για να κερδίσει τη μονομαχία από τον Τζέντο. Η μπάλα έφυγε πλάγια out. Ενώ ο διαιτητής έχει δώσει τελικά φάουλ του Εστερχάζη στον Τσέντο. Γκαγέγκο. Από αυτό το χώρο μάζευε την μπάλα και οργάνωνε το παιχνίδι της Ρεάλ και αργότερα όταν πέρασαν λίγο ακόμη τα χρόνια τον είδαμε και λίμπερο, το μεγάλο μέσο. Τον Γκαγέγκο ένα ατόφιο, ένα καθαρό ποδοσφαιρικό μυαλό, οργανωτής του παιχνιδιού της Ρεάλ σε μια εποχή που αυτή η ομάδα ξεκινούσε πια να γράψει ιστορία. Αναλαμβάνω, στο τέλος της περίοδου του 86 στέφθηκε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά κυπελούχος UEFA, ενώ μετά από 5 πέτρινα χρόνια, όσο μπορεί αυτό να υποθεί για μια Real Madrid, ξανακέρδισε το πρωτάθλημα στη χώρα της το 86, έχοντας αυτή την πενταετία από το 80 και μετά μόνο έναν εσωτερικό τίτλο, το κύπελο του 82. Ο Σάντμπεργκ που γυρίζει με το κεφάλι, ο Εστερχάζη κυνηγάει, καλύπτει τον Οτσοτορένα ο Τσέντο και μπλοκάρει ο γκολκίπερ της Ρεάλ που άλλαξε εδώ με το Μαθέδο. Η ρεβάνς θα γινόταν στις 2 Οκτωβρίου στο Σαντιάγκο Μπερναμπέου και σίγουρα περίμενε την ΑΕΚ ένας Γολγοθάς απέναντι σε μια από τις πληρέστερες ομάδες της Ευρώπης εκείνη την περίοδο. Γκαγέγκο, διπλή κόντρα πάνω στα πόδια του Χατζή, η μπάλα καταλήγει πλάγιο. Το Μάκη Χατζή που κάλυπτε τη δεξιά πτέρυγα της ΑΕΚ. Ο Παπαϊωάννου που πήρε από τον Πια άλλαξε με τον Σάντμπεργκ που χάνει από τον Γκαγέγκο. Βγαίνει ο Σαντσίζ, αλλάζει με τον Χουανίτο που δεν μπόρεσε να περάσει. Η ΑΕΚ ψάχνει την κόντρα με τον Καραγιοζόπουλο. Σηκώνει για τον ταχύτατο Εστερχάζη που έχει κάνει μαύρη τη νύχτα του Τσέντο στην Αθήνα. Ο Τσέντο ζητάει, όπως βλέπετε, από τον Ίγνα προβολή του Εστερχάζη και δεν είναι δύσκολο να πάρει το σφύριγμα η Ρεάλ απέναντι στην ΑΕΚ. Η μπάλα δόθηκε στη Βασίλισσα. Μίτσελ. Ο Σάντσες που πάτησε πίσω στον Γκαγέγκο. Πάλι για το Μεξικάνο. Ο Ολυμπιακός στάδιο που όπως βλέπετε ήταν και σε κακή κατάσταση, ο αγωνιστικός του χώρος γεμάτος με μπαλώματα και σε μια χρονιά πολύ δύσκολη, επαναλαμβάνω, το χρησιμοποιούσαν ως έδρα Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ εκείνη την περίοδο. Μια από τις περιόδους με τα περισσότερα εισιτήρια που κόπηκαν ποτέ στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Μεγάλη μπάλια του Μαθέδα,
η πίεση εκεί που ασκεί ο Χουανίτο. Τον κερδίζει κατά κράτος ο Μάκης Χατζής που ήταν ένας εξαιρετικά τεχνίτης μπακ. Μέσα στη σεζόν μάλιστα όταν η ΑΕΚ έπαιξε διπλές αναμετρήσεις με τον Παναθηναϊκό στο κύπελλο Ελλάδος, ο Χατζής λόγω πολλών απουσιών έπαιξε και εξτρέμ εκείνη την περίοδο. Ένας παίκτης στην τεχνική του οποίου και την ταχύτητά του πίστευε πολύ ο Γιάτσεκ Μοχ. Εστερχάζη. Παλιά του Ούγκρου για τον Πιά. Πίσω Εστερχάζη, παίρνει ο Αρμόδωρος, κάνει τη βαθιά παλιά με τα αριστερό. Γυριστή κεφαλιά του Καραγιοζόπουλου με στόχο το Σάντμπεργκ. Τρεις παίκτες εκεί πάντα τον βάζαν στη μέση. Εδώ ήταν ο Γκορντίγιο που βγήκε. Άλλαξε πολύ γρήγορα με τον Γκαγέγκο. Εδώ ο Ελκόρντο. Με τον αρχηγό του τον Καμάτσο. Που κάνει το γέμισμα. Ο Αρμόδωρος απομακρύνει. Η μπάλα έρχεται πάλι προς τον Σάντσες. Για δεύτερη φορά ο Ηλίας Αρμόδωρος με το κεφάλι. Και ο Καραγιοζόπουλος τον Εστερχάζει. Τον καταδιώκει ο Μίτσελ. Περνάει πολύ ωραία ο Μαγιάρος. Στον Πιά που δέχεται το φάουλ. Ο διαιτητής δεν έχει σφυρίξει. Και η ΑΕΚ χάνει την μπάλα. Γκαγέγκο. Παιχνίδι με εξαιρετικά γρήγορο ρυθμό. Ο Μίτσελ. Εξαιρετικό πέρασμα στο Σαντσίζ. Το κόψιμο του Καραγιοζόπουλου που βγάζει την μπάλα εκτός. Σαντσίζ που ο πατέρας του είχε σηκώσει το κύπελλο πρωταθλητριών το 1966 και που ιστορικά έμελε να γίνει αυτός ο άνθρωπος που θα συνέδε την μεγάλη ιστορία της Ρεάλ Μαδρίτης στα πρώτα χρόνια του κυπέλλου πρωταθλητριών με τα 6 κύπελλα από το 56 μέχρι το 66. Ήταν αυτός που σήκωσε στα χέρια του το κύπελλο του Champions League πλέον το 1998, λίγο πριν αποχωρήσει από την ενεργόδραση. Αρμόδωρος. Καραγιοζόπουλος περνάει την μπάλα μπροστά με το δεξί. Πιέζεται το Παπαϊωάννου. Ο Τσέντο κερδίζει. Άλλαξε με το Σαντσίζ. Κάτω την μπάλα ο Τσέντο. Στο Μίτσελ. Που έχει έρθει και αυτός τώρα στο κεντρικό άξονα. Κάνει μια μεγάλη παλιά. Με πολύ φάλτσο αλλά εύκολη λία για τον Αρβανίτη. Αφού η άμυνα της ΑΕΚ είχε ανέβει πολύ ψηλά και είχε τραβήξει τους Μαδριλένους περίπου στη μεσαία γραμμή. Ο Χατζής. Ένα ιστορικό βράδυ για την ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Επαναλαμβάνω, προηγείται ήδη από το 10ο λεπτό με 1-0. Είδαμε τον Πιά που μπερδεύτηκε εκεί κοντά στην πλάγια γραμμή. Έχασε τον έλεγχο. Αρμόδωρος και Καραγιοζόπουλος τώρα. Εξαιρετική ενέργεια του Γιάννη Δίντσικου που περνάει πάνω στη γραμμή. Δέχεται την κλωτσιά από το Μίτσελ. Καθαρό το φάουλ για την ΑΕΚ. Με εκτελεστή τον Μάρτον Εστερχάζη. Με το δεξί αυτός και τα δύο πόδια Εστερχάζη μπορούσε να κάνει τα πάντα και με το δεξί και με το αριστερό. Κεφαλιά έφυγε out από τον Νίκο Πιά χωρίς να ενισχύσει τον Τσοτορένα. Σάντσες. Μπαλιά του Μεξικάνου που ήταν βέβαια ένας εξαιρετικός γκολτζής. Ένα πολύ καλό και γρήγορο σεντερφόρ, αλλά πέρα από αυτό, ξέροντας πολύ καλή μπάλα, μπορούσε και να τη βάλει κάτω και να τη μεταβιβάσει σωστά από το χώρο του κέντρου. Ανοίγοντας διαδρόμους στους συμπαίκτες του και τραβώντας τους αντίπαλους κεντρικούς αμυντικούς. Κάτι που είδαμε ότι αρκετές φορές έχει κάνει ήδη στο παιχνίδι. Νάτος εδώ ο Μεξικάνος. Σπάει την μπάλα πλάγια, ο Μπουντραγκένιο. Τα κουνιά πίσω για τον Γκορντίγιο, πάντα με τις κατεβασμένες κάλτσες ο Γκορντίγιο. Η κόντρα δίνει την ευκαιρία στο Μάρτον Εστερχάζη να φύγει μπροστά για την ΑΕΚ. Ο Σαντσίς το κυνηγάει αλλά μάταια. Πέρασμα εξαιρετικό στο Δίντσικο. Ο Μαθέδα μαρκάρει, τρίπλα με το δεξί του Δίντσικου. Το σουτ με τα αριστερό out. Πολύ καλή ενέργεια, είχε δίπλα του και το Σάντμπεργκ. Προτίμησε ο Καστοριανός να ολοκληρώσει μόνος του και έστειλε την μπάλα out. Μια μεγάλη βραδιά για τον Μάρτον Εστερχάζη, τον βλέπετε πάλι εδώ. Που είχε βέβαια πολύ μεγάλη και καθοριστική συμμετοχή στον γκολ με το άλμα που κάνει μπροστά από τον Οτσοτορένα, τον ξεγελάει για να περάσει μπάλα από το πολύ μακρινό και χλιαρό σου του Παύλου Παπαϊωάννου. Μάλιστα συζητήθηκε εκείνες τις μέρες πολύ για το ποιος ήταν τελικά ο χρυσός σκόρερ της ΑΕΚ. Καθώς υπήρχαν απόψεις που έλεγαν ότι ο Εστερχάζη έχει αγγίξει την μπάλα, πηδώντας για την προσποίηση, ενώ υπόθηκε και
το ότι σκόρερ του τέρματος ήταν μια λακκούβα του Ολυμπιακού Σταδίου. Εκεί που φαίνεται να γκελάρει η μπάλα πριν περάσει από τα χέρια του Τσοτορένα και καταλήξει στα δίχτυα. Ο σκόρερ, βέβαια, ο πραγματικός σκόρερ ήταν τελικά ο Παύλος Παπαϊωάννου και αυτό φαίνεται και από την ενέργεια του Εστερχάζη να τρέξει αμέσως να τον αγκαλιάσει και να τον συγχαρεί μετά την επίτευξη του γκολ. Ο Τσέντο σε μια από τις λίγες κερδισμένες του μονομαχίες με τον Μαγιάρο, ο Σαντσίζ. Το λάθος που κάνει στη μεσαία γραμμή ο Γκαγέγκο, κόλλησε κάτω το πόδι του στο γήπεδο. Η μπάλα όμως φεύγει εκτός γηπέδου, out, ενώ την κυνηγούσε Εστερχάζη. Μαθέδα. Αλλάζει πάλι για το Σάντσες που δίνει στον Μπουτραγένιο. Νάτος εδώ με το Μίτσελ. Ο ένας σήμερα γενικός διευθυντής της Ρεάλ Μαδρίτης, το ποδοσφαιρικό της τμήμα, ο Κίπας, και ο άλλος σχολιαστής σε τηλεοπτικό δίκτυο της Ισπανίας, κυρίως στα μεγάλα παιχνίδια του Champions League των ομάδων της χώρας του, ο Μίτσελ, που εδώ δίνει πάλι για τον Μπουτραγένιο. Διόσκουρη της Ρεάλ από τα μικρά της τμήματα παρέα και στην βασική της εντεκάδα. Δίντσικο σε πολύ ωραία ενέργεια. Σάντμπεργκ. Κοντά του είναι ο Πιάς. Ο Σάντμπεργκ κρατάει, περιμένει, βγαίνει ο Πιάς δεξιά, αλλάζει κατεύθυνση ο Χόκαν Σάντμπεργκ, σουτάρει με τα αριστερό στο σώμα του Μαθέδα για να καταλήξει μπάλα πλάγιο για την ΑΕΚ. Με τον Νίκο Πιάς στην εκτέλεση. Εστερχάζει το λάθος, δίνει την ευκαιρία στον Γκαγέγκο να βγάλει, να μαζέψει ο Χουανίτο. Νάτος εδώ. Πετάει πολύ έξυπνα την μπάλα μπροστά για τον Σάντσες. Ο Μεξικάνος έχει το Χατζή κοντά του. Γυρίζει πάρα πολύ ωραία. Πέφτει στα πόδια του με αυτοθυσία ο Λισανδρός Γεωργαμλής. Τον κόβει και η βαθιά μπαλιά του πια. Ένα παιχνίδι σε εξαιρετικά γρήγορο ρυθμό. Νομίζω ότι κάλλιστα μπορεί να συγκριθεί με τα σημερινά παιχνίδια και να πει κανείς ότι ήταν αρκετά πιο γρήγορο από τον μέσο όρο των αγώνων που σήμερα παρακολουθούμε. Προς διάψευση ίσως όσων υποστηρίζουν ότι πλέον το ποδόσφαιρο είναι πολύ πιο γρήγορο από ό,τι πριν από 1 ή 2 δεκαετίες. Ο Πιάς μετά το κόρνερ βγήκε η μπάλα στην άλλη πλευρά τη δεξιά. Ο Γκορντίγιο μαρκάρει και την βγάζει πλάγιο. Που εκτελεί ο Παπαϊωάννου με τρόπο που θυμίζει κόρνερ. Πίσω η κεφαλιά με τη συμμετοχή και του Σάντμπεργκ εκεί που μονομάχησε με τον Σαντσίζ για να μπλοκάρει ο Τσοτορένα. Γκαγέγκο. Ο μαέστρος της Βασίλισσας, από τα πόδια του ξεκινούσαν τα περισσότερα πράγματα που έφτιαχνε η Ρεάλ στο γήπεδο. Με τη μία ο Χουανίτο θέλει να βγάλει τον Κορντίγιο, ελέγχει ο Αρβανίτης. Και από τον Αρμόδωρο στον Εστερχάζη. Η αλλαγή του δεν πέρασε, ο Μίτσελ έκοψε, ο Μπουτραγένιο πατάει την μπάλα κάτω, βγαίνει ο Μανολάς με δύναμη πάνω στο Σάντσες, κερδίζει τις κόντρες στο τέλος Μανολάς και βγάζει την ΑΕΚ μπροστά, δεν θα προλάβει όμως. Θα φύγει μπάλα πλάγιο out. Το εκτελεί ο Τσέντο, μαζεύει ο Χουανίτο. Παίκτες ολοκληρωμένοι που μπορούσαν να παίξουν πάνω στη γραμμή, στον άξονα με την ίδια επιτυχία, όπως ο Χουανίτο, όπως ο Μπουτραγένιο. Ο Γκορντίγιο που αγωνιζόταν από αμυντικός μέσος μέχρι και καλύπτοντας ολόκληρη σχεδόν την αριστερή πλευρά για την Βασίλισσα. Ο Γκαγέγκο που συνήθιζε να παίρνει την μπάλα μπροστά από τα δύο center back και να φτιάχνει το παιχνίδι, όπως εδώ που κέρδισε, άλλαξε με τον Μίτσελ. Η κόντρα όμως πάνω στον Μπουτραγένιο, ο Αρμόδωρος που βγαίνει, τον μαρκάρει ο Μπουτραγένιο και το αποσπά. Και απέναντι είναι ο Καμάτσο που δίνει στον Κορντίγιο. Πέρασε ο Χουανίτο, κρατάει ο Γκορντίγιο, έχει διάδρομο μπροστά του, τώρα σπέβδουν να τον κλείσουν, ο Σάντσες που γυρίζει, μακριά ο Γεωργαμλής σε πλάγιο. Και πάλι η Ρεάλ μπροστά σε ένα πολύ γεμάτο πρώτο ημίχρονο, με καλές ευκαιρίες, κυριότερες εκ των οποίων οι δύο της Ρεάλ και πιο μεγάλη αυτή του Μίτσελ που σούταρε out. Ένα γκολ για την ΑΕΚ, 2-3 ακόμη πολύ καλές ευκαιρίες και για την ελληνική ομάδα και σκορ μέχρι στιγμής 1-0, ενώ βαδίζουμε προς το τέλος του ημιχρόνου. Ο Γεωργαμλής
Πήρα από το Μανολά και βγάζει πλάγια στον Εστερχάζη. Έχει αλλάξει πλευρά τώρα, έχει πάει δεξιά. Ο Παπαϊωάννου που γεμίζει. Κυνηγάει ο Χατζής και προλαβαίνει. Η σέντρα στην περιοχή με δύναμη ο Σάντμπεργκ, αλλά πολύ δύσκολα έπιασε την κεφαλιά. Ο Βίντσικος που γυρίζει, χάνει το κοντρόλ πολύ κοντά στην τελική γραμμή και η μπάλα φεύγει out. Αυτός είναι ο Τσοτορένα που ετοιμάζεται για το ελεύθερο. Βλέπετε εσείς τον κόσμο που είχε μαζευτεί στο Ολυμπιακό Στάδιο για το παιχνίδι αυτό. Επαναλαμβάνω, είχαν κοπεί 40.000 εισιτήρια. Εδώ κέρδισε το φάουλ η Ρεάλ που έδωσε ο Ρουμάνος, ο Ίγνα. Και εκτελεί ο Μαθέδα για τον Χουανίτο. Βαθιά μπαλιά του Ισπανού. Περνάει στο βάθος τον Κορντίγιο, την κυνηγάει με τον Χατζή. Αποσπά την μπάλα ο Κορντίγιο, βγάζει τη σέντρα με το αριστερό. Καραγιοζόπουλος δεν μπορεί, το σου του Χουανίτο πάνω στα σώματα Καραγιοζόπουλου και Αρμόδωρου. Ο Σάντσεζ γυρίζει πάρα πολύ όμορφα με το αριστερό. Εκείνο ο Χατζής που πετάει την μπάλα με το κεφάλι κόρνερ. Φτάνοντας πια προς το τέλος του ημιχρόνου. Ένα κόρνερ για τη Ρεάλ Μαδρίτης με εκτελεστή το Χουανίτο. Εδώ, με το νούμερο 11 στην πλάτη. Το 7 στην περιοχή είναι ο Μπουτραγένιο που δίνει τη μάχη εκεί με τον Αρμόδωρο. Η ΑΕΚ που κερδίζει και θέλει να βγει στην αντεπίθεση με τον Παπαϊωάννου, το σκόρερ του αγώνα. Κοντράρεται αυτός και χάνει τη μονομαχία. Η μπάλα καταλήγει πίσω στον Καμάτσο που την ενέχει με τον Μαθέδα. Αυτός τη δίνει στον Σαντσίζ. Πάλι στον υψηλό σωμοστόπερ το Μαθέδα. Συρτά την μπάλα κάτω στον Κορντίγιο που θέλει να την αλλάξει με τη μία. Λάθος όμως για τον Χουανίτο, πλάγιο. Για την ιστορία αναφέρω και τους αριθμούς με τους οποίους έπαιζαν οι παίκτες των δύο ομάδων σε εκείνο το μεγάλο παιχνίδι. Αναλαμβάνω 18 Σεπτεμβρίου του 1985 στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. ΑΕΚ Ρεάλ, πρώτος γύρος του κυπέλου ΕΦΑ, πρώτο παιχνίδι από τις δύο αναμετρήσεις. Η ΑΕΚ λοιπόν πέραν του Αρβανίτη που φορούσε το νούμερο 1, είχε το Χατζή με το 2, το Αρμόδωρο με το 3, το 4 ο Μανολάς, το 5 ο Γιωργαμλής, το νούμερο 6 ο Καραγιοζόπουλος, το 7 ο Πιάς, το 8 ο Δίντσικος, το 9 ο Σάντμπεργκ, το 10 ο Εστερχάζη και με το νούμερο 11 ο Παύλος Παπαϊωάννου. Ενώ για τη Ρεάλ ο Τσοτορένα βέβαια φορούσε το νούμερο 1, ο Τσέντο το 2, ο Καμάτσο το 3, το 4 ο Μαθέδα και το 5 ο Σαντσίζ, το 6 ο Γκορντίγιο, το 7 ο Μπουντραγκένιο, το 8 ο Μίτσελ, το 9 ο Σάντσες, το 10 ο Γκαγέγκο και το 11 ο Χουανίτο. Τέλος πρώτου ημιχρόνου, από τον Ιαν Ίγνα, το Ρουμάνο, υπάρχουν και αψιμαχίες ενώ ήδη έχει δώσει την εντολή να φύγουν όλοι για τα αποδυτήρια. Ο Μίτσελ και κάποιοι άλλοι τα έβαλαν με τους παίκτες ΣΑΕΚ. Ο Αρμόδωρος βλέπω εκεί να πρωταγωνιστεί. Σε αψιμαχίες με τον Μίτσελ τελικά επικράτησαν οι ψυχρεμότεροι και έφυγαν όλοι για τα αποδυτήρια με σκορ 1-0. Περάσαμε λοιπόν στο δεύτερο ημίχρονο του παιχνιδιού. ΑΕΚ Ρεάλ Μαδρίτης 1-0. Το γκολ του Παύλου Παπαϊωάννου στο 10ο λεπτό. Το γκολ των πολλών γκέλ και της προσποίησης του Εστερχάζη που ξεγέλασε Μαθέδα και Τσοτορένα και έδωσε στην ΑΕΚ το σημαντικό προβάδισμα. Νάτος εδώ Εστερχάζη με τον Τσέντο. Γίνοντας πάλι έξω αριστερά. Στριφογυρίζει, πιέζεται, σουτάρει με το δεξί. Κάπου βρίσκει μπάλα σε κάποιο σώμα. Ο Πιάς επαναφέρει στον Καραγιοζόπουλο. Θέλει να βγάλει πλάγια για τον Αρμόδωρο. Η ΑΕΚ επιμένει, μπαίνει ζεστά στο δεύτερο ημίχρονο, θέλοντας να ψάξει ίσως τον ευνηδιασμό για μία ακόμη φορά. Ένα δεύτερο γκολ. Περνάει μπάλα από το Σάντμπεργκ, ο Παπαϊωάννου είναι στην περιοχή. Πέφτει στο έδαφος, διαμαρτύρεται η ΑΕΚ εδώ. Για πέναλτι στον σκόρερ της, τον Παύλο Παπαϊωάννου, που όμως έχασε μια χρυσή ευκαιρία να σουτάρει. Στην ευκαιρία που δημιούργησαν οι συμπαίκτες του με την παλιά του πια, και αφού πέρασε μπάλα από το Σάντμπεργκ. Φάση βέβαια που θα μπορούσε ο Ρουμάνος να δώσει πέναλτι στην ΑΕΚ μόνο παίζοντας έδρα όπως λέμε, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι κόντρα σε μια ομάδα όπως είναι η Ρεάλ Μαδρίτης πολύ δύσκολα να σε ευνοήσει διαιτητής με τα σφυρίγματά του. Εδώ ο Δίντσικος δεν τα κατάφερε, τον έκλεισε ο Σαντσίζ, του πήρε την μπάλα. Ο Μάρτιν είναι αυτός που έχει πάρει τη θέση του Γκαγέγκο από το ξεκίνημα της επανάληψης. Στην αλλαγή που έκανε ο Λουίς Μολόβνη,
στην ομάδα του ξεκινώντας το δεύτερο μέρος. Στερχάζει. Προβολή του Μαθέδα. Με αντικανονικό τρόπο πέφτει και αυτός και ο Τσέντο στη συνέχεια. Μαθέδα αναγνωρίζει, δίνει το χέρι στον Μάρτον Εστερχάζη. Η κεφαλιά εδώ θα φύγει έξω από την προσπάθεια του Λίσανδρου Γεωργαμλή και την κεφαλιά του Μανολά. Οι δύο αμυντικοί της ΑΕΚ. Δείτε εδώ η σέντρα του Εστερχάζη. Μένει ο Γεωργαμλής κάτω. Πετάγει το Μανολάς πάνω από το Μαθέδα, αλλά η μπάλα φεύγει out. Παλιά του Παπαϊωάννου για τον Καραγιαζόπουλο που δεν περνάει. Είχε έρθει πίσω ο Σάντσες. Κοιτάξτε πόσο πίσω ο Μεξικάνος για να φτιάξει αυτό την επίθεση της ομάδας του. Χάνει ο Μπουντραγκένιο. Πολύ γρήγορος ο Χατζής. Λάγια στον Εστερχάζη. Αυτός με τον Τσέντο ανοίγει και θέλει να μπει στην περιοχή. Τον μαρκάρει μέχρι την τελική γραμμή ο διεθνής Ισπανός μπακ. Κόρνερ για την ΑΕΚ. Παραλήρημα από τους οπαδούς της στην εξέδρα. Δεν είναι καθόλου λίγο πράγμα να κερδίζει στην Ρεάλ Μαδρίτης και να την απειλήσει και με δεύτερο γκολ. Μανολάς που ανέβαινε σε κάθε στημένη φάση βέβαια, σε κάθε ευκαιρία στην αντίπαλη περιοχή. Πιάς. Η αλλαγή του με το δεξί στο Μανολά. Το κάνει τη βαθιά μπαλιά με στόχο τον Εστερχάζη. Ο Μαθέδα πανύψηλος με το κεφάλι. Νικητής στην εναέρια μονομαχία ο Χουανίτο που άλλαξε με τον Κορντίγιο. Ο Μάρτιν που πήγε να περάσει την μπάλα μπροστά. Χάνει και από το Χατζή. Έχει υποδειχθεί offside πίσω από τους παίκτες που εμείς βλέπαμε. Ο Χουανίτο εδώ. Και ξεχαστεί πίσω από την άμυνα της ΑΕΚ. Τον βλέπετε σε πρώτο πλάνο. Πιάσει. Παπαϊωάννου κοντράρεται από τον Κορντίγιο. Χάνει. Μαζεύει ο Χουανίτο. Σκληρό μαρκάρισμα του Παύλου Παπαϊωάννου. Νεύρα με τον Χουανίτο. Πήγε αντικανονικά στην αρχή ο Παπαϊωάννου πριν κόψει συνέχεια σε πλάγιο out. Τα δύο δεκάρια. Ο Παπαϊωάννου που φορούσε το νούμερο του Θωμά Μαύρου. Ο Εστερχάζη πήγε να πιάσει στον ύπνο τον Οτσοτορένα. Σε ένα φάουλ που φαινόταν ακίνδυνο, είδε μόνο το Χουανίτο να στείνεται μπροστά του στο τείχος και πήγε να σουτάρει απευθείας. Ήταν χλιαρή η εκτέλεση όμως. Και ο Ισπανός γκολκίπερ που είχε κακή θέση πρόλαβε να διορθώσει. Τον Τραγένιο. Ο Σάντσες που πατάει την μπάλα για τον Μάρτιν που δίνει στο Μαθέδα. Αφήνει ο Καμάτσο, έρχεται την μπάλα στον Τσέντο. Ο Γκορντίγιο, Χουανίτο θέλει να βγει μπροστά. Αποσπά ο Γεωργαμλής. Που την πίεση και του Μίτσελ περνάει στον Εστερχάζη. Ο Σάντμπεργκ που αφήνει την μπάλα πολύ έξυπνα πίσω για να την πάρει ο Πιάς. Περίτεχνες ενέργειες του Πιά. Η μπαλιά του δεν περνάει για τον Σάντμπεργκ. Τον σταματάει ο Σαντσίζ. Και ο Μίτσελ που ψάχνει με τη μία να βγάλει μπροστά στον άξονα το Χουανίτο. Παίρνει ο Χατζής. Πρώτον Μίτσελ και Γκορντίγιο κάνει το λάθος. Μίτσελ. Μπουντραγκένιο πάνω στην τελική επικίνδυνη τρίπλα. Είδε το Γεωργαμλή να τον κόβει με προβολή σε πλάγιο out. Στην ενέργεια που αν του έπιανε βέβαια θα βγαίνει μόνος του απέναντι στον Αρβανίτη. Η ΑΕΚ που αν εξαιρεθεί η μεγάλη ευκαιρία του Μίτσελ κρατάει με σχετική άνεση, θα μπορούσε κανείς να πει, το 1-0. Εδώ είδαμε ένα σκληρό φάουλ του Μανόλα στο Μπουντραγκένιο. Τελεί ο Χουανίτο με πάσα, η κομπίνα των Μαδριλένων. Το γύρισμα στην καρδιά της άμυνας ΑΕΚ, μακριά. Και μετά η κόρνερ ο Πιάς που είχε γυρίσει και αυτός να βοηθήσει την άμυνά του. Νάτος εδώ, ο Νίκος Πιάς. Σε αυτή την εξαιρετική κομπίνα που έκαναν οι παίκτες της Ρεάλ. Που επιμένουν, αλλά η μπάλα δεν περνάει εκεί με τόσο κόσμο με στα κάρε της ΑΕΚ και ο Δίντσικος παίρνει το φάουλ. Φάουλ έξυπνο για να σταματήσει η αντεπίθεση που του έκανε ο Σαντσίζ. Καραγιοζόπουλος. Πολύ ωραία ο Δίντσικος, αλλά τελική πάσα λανθασμένη πάνω σε αντίπαλο. Σάντσεζ. Ο Μεξικάνος στον Κορντίγιο. Αυτό στο 1-2 με τον Μίτσελ. Μαρκάρει ο Σάντμπεργκ από σπά με τον Παύλο Παπαϊωάννου και πίσω στο Μανολά. Η αλλαγή του με τον Αρμόδωρο. Ο Εστερχάζη, βαθιά μπαλιά με το δεξί πόδι ψάχνοντας τον Σάντμπεργκ. Αυτός κινείται εκεί με τον Σαντσίζ.
Είχε παίξει πολύ έξυπνα ο Λουίς Μολόβνη πάνω στον Χόκαν Σάντμπεργκ. Είχε βάλει τον ταχύτατο, αν και σαφώς πιο βραχίσωμο του Σουηδού Σαντσίζ πάνω του, με οδηγίες να βγαίνει πρώτο στην μπάλα μπροστά από τον πανύψηλο σεντερφόρ της ΑΕΚ. Της ΑΕΚ που θα κάνει εδώ τώρα μια αλλαγή με την έξοδο του Πιά στο 51ο λεπτό και την είσοδο του Ακριβόπουλου που είδατε εδώ με το νούμερο 13 του Βεριώτη μεσοεπιθετικού. Και άλλο φάουλ σκληρό από τον Λίσανδρο Γεωργαμλή στον Μπουτραγκένιο. Έχουμε περάσει πλέον τη μία ώρα αγώνα. Ο Μαθέδα είναι αυτός που εκτελεί το φάουλ για τη Ρεάλ. Ο Αρμόδωρος βγάζει με το κεφάλι. Η αλλαγή βέβαια του Γιάτσεκ Μοχ που είχε σαν στόχο να βάλει φρέσκους παίκτες στο γήπεδο, όπως τώρα με τον Ακριβόπουλο. Αργότερα θα δούμε και τη συμμετοχή του Πολχατζόπουλου στο παιχνίδι για να μπορέσει να κρατήσει ανασταλτικά τις επιθέσεις της Ρεάλ, καθώς ήξερε ο έμπειρος Πολωνός τεχνικός ότι όσο περνάει η ώρα τόσο Ρεάλ θα πίεζε για την ισοφάριση, βγάζοντας ένα τεχνίτη μέσο όπως ο Νίκος Πιάς που δεν είχε βέβαια την ιδιαίτερη έφεση στο μαρκάρισμα και δίνοντας το ρόλο του κεντρικού, του επιτελικού μέσου στον Μάρτον Εστερχάζη. Τον είδατε και εδώ να κερδίζει το φάουλ. Ο Χατζής με τον Παπαϊωάννου, ο Καραγκιόζόπουλος που βγαίνει κερδισμένος από τις κόντρες, το πέρασμά του μπροστά, η κεφαλιά πάσα του Δίντσικου για το Σάντμπεργκ, πάλι ο Σαντσίζ έχει πάει πρώτο στην μπάλα. Αυτό το κλασικό παιχνίδι των Ισπανών, έπαιρνε ο Μαθέδα το βάθος και αναλάμβανε στις στιμένες φάσεις βέβαια τον Σουηδό. Παπαϊωάννου εκτελεί σαν κόρνερ το πλάγιο out, διώχνει ο Μαθέδα, ο Χουανίτο, δεν μπερδεύονται τελικά οι Ισπανοί, βγαίνει ο Γκορντίγιο. Τον κοντράρει ο Μανολάς. Εκεί που περνάει η μπάλα, κυνηγάει ο Μπουτραγκένιο, είναι πιο κοντά ο Γιωργαμλής που δίνει στον Αρβανίτη. Και ο Ισπανός βέβαια σταματάει να πιέζει. Επαναλαμβάνω ότι τότε επιτρεπόταν να μπλοκάρει ο γκολκίπερ από γύρισμα του αμυντικού. Τσέντο. Δίπλα του για το Μίτσελ, κρατάει πολύ ώρα την μπάλα. Υψηλός όμως Ισπανός χαφ που ήταν εξαιρετικός τεχνίτης. Ο Χατζής μπροστά από το Χουανίτο πετάει την μπάλα έξω. Το πλάγιο out από το Χουανίτο, Σάντσεζ, κλεισμένος ο Μεξικάνος από το Μανολά στον Γκορντίγιο. Πάλι στο Σάντσεζ που δεν μπόρεσε να περάσει την παλιά του. Ο Παπαϊωάννου τον κόντραρε και έχουμε πλάγιο out, εδώ είναι και ο Γκορντίγιο. Πολλοί κόσμος πάλι στην περιοχή του Αρβανίτη, είναι κόρνερ τελικά που πηγαίνει να εκτελέσει ο Χουανίτο. Με το δεξί, επικίνδυνα, βγαίνει στο πρώτο δοκάρι και απομακρύνει την μπάλα με το κεφάλι ο Λίσανδρος Γεωργαμλής, τον βλέπετε εδώ. Και ετοιμάζει το Χουανίτο για το δεύτερο συνεχόμενο κόρνερ στην ίδια φάση εδώ της Ρεάλ. Τελεί ο βετεράνος επιθετικός, ένα μόνο κόμματο που στέλνει την μπάλα πολύ μακριά out από το Μίτσελ που βλέπετε. Την ώρα που ο κόσμος ΣΑΕΚ έχει στήσει το δικό του πανηγύρι βλέποντας την ομάδα του να πλησιάζει σε μια ιστορική νίκη επί της Ρεάλ Μαδρίτης. Ο Σάντμπεργκ, ο Σαντσίζ, διπλή προσπάθεια για να κόψει, τα κατάφερε και έβγαλε μάλιστα και στον Γκορντίγιο. Έχει δίπλα του αυτό στο Χουανίτο. Χουανίτο που βγάζει στην απέναντι μεριά. Δεν είναι καλό το κοντρόλ του Μάρτιν, με αποτέλεσμα να απομακρύνουν οι ενωσίτες και να μαζέψουν το Τσοτόρενα. Μαθέδα. Το γύρισμα του Μπουτραγκένιο με στόχο το Σάντσεζ. Ο Γεωργαμλής πρώτος, από μακριά την μπάλα στον Αρβανίτη. Εστερχάζει με τον Καραγκιόζόπουλο. Πέσουν το 1-2 και βγαίνει ο Μαγιάρος με τον Τσέντο, όπως σχεδόν όλη τη βραδιά. Φράγμα του Ισπανού, αφήνει ο Ρουμάνος, ο Ίγνα, που ήταν και δίπλα, έδειξε παίζεται χαρακτηριστικά. Επιστράτευσε πολλές φορές στα χέρια και τις αντικανονικές προβολές ο Τσέντο για να σταματήσει τον Μάρτον Εστερχάζη εκείνο το βράδυ. 18 Σεπτεμβρίου του 1985,
Τετάρτη βράδυ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας, κύπελο UEFA, πρώτο παιχνίδι. ΑΕΚ Ρεάλ Μαδρίτης 1-0. Σκόρερ από το 10ο λεπτό ο Παύλος Παπαϊωάννου. Προσπάθεια του Εστερχάζη και του Ακριβόπουλου συνέχεια να μπει στη φάση. Δεν απομακρύνουν σωστά οι Ισπανοί. Ο Μανολάς με τον Γιωργαμλή. Το γέμισμα από τον Λίσανδρο Γιωργαμλή, ο Σαντσίζ με το κεφάλι. Ο Σάντμπεργκ βγήκε πιο μακριά από την περιοχή και έχει χώρο πλέον να κινηθεί. Με το δεξί δοκιμάζει τη σέντρα, κοντράρει μπάλα και φεύγει εκτός. Εδώ είναι ο Χόκαν Σάντμπεργκ. Πήγε να πετύχει ένα πολύ όμορφο γκολ και πάρα πολύ δύσκολο πάντως. Η μπάλα έφυγε έξω. Ο Μαθέδα με τον Καμάτσο. Ο Σάντσες που θέλει να πατήσει την μπάλα κοντράρεται. Στην προσπάθειά του να βγάλει την ομάδα του μπροστά ο Μολόβνη, όπως βλέπετε, έχει τραβήξει τον Καμάτσο από το αριστερό άκρο της άμυνας σε θέση center back δίπλα στον Μαθέδα, ανεβάζοντας τον Σαντσίζ σαν αμυντικό χαφ μπροστά από την άμυνά του. Δεξιά είναι πάντα ο Τσέντο και έχει πάρει ολόκληρη την αριστερή πλευρά ο Γκορντίγιο. Εδώ είναι ο Μαθέδα που εκτελεί. Απομακρύνει η άμυνα της ΑΕΚ. Ο Σάντμπεργκ είχε ανέβει πολύ ψηλά για να καλυφθεί από το offside, έτσι δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με τον Εστερχάζη και πήγε πίσω η μπάλα στον Τσοτορένα που την αλλάζει με τον Μαθέδα. Αυτός με τον Σάντσες που εξακολουθεί να γυρίζει και να βοηθάει από τη μεσαία γραμμή του συμπαίκτες του. Μίτσελ κλείνεται και χάνει από το Δίντσικο. Ο Εστερχάζη που θέλει να αλλάξει πάλι με τον Γιάννη Δίντσικο. Ανάμεσά τους ο Σαντσίζ που κόβει. Ο Μίτσελ που έβγαλε την μπάλα μπροστά για τον Κορντίγιο. Κοντράριο Ακριβόπουλος. Ο Σάντσες, ο Μεξικάνος, πίσω για τον Ελ Κόρντο. Τον Κορντίγιο που κάνει διπλή προσπάθεια. Αποφεύγει και τον Ακριβόπουλο. Παίρνει και άλλη μια κόντρα. Πιέζει ο Χατζής στον Σάντσες. Έρχεται τον Κορντίγιο να βγει από πίσω. Ο Μανολάς τον κυνηγάει. Του παίρνει την μπάλα με το κεφάλι. Τον αποφεύγει. Μένει όρθιος παρά και το φάουλ του Σάντσες. Το οποίο τελικά σφυρίζει ο Ίγνα όταν βλέπει τον Μανολά να πέφτει στο έδαφος. Δεν έχει αλλάξει τίποτα στο δεύτερο ημίχρονο. Η ΑΕΚ προηγείται της Ρεάλ με 1-0. Με ένα γκολ που σημείωσε στο 10ο λεπτό, σουτάροντας κλιαράκι από μακρινή απόσταση ο Παύλος Παπαϊωάννου. Μετά από 3-4 γκέλ στην περιοχή της Ρεάλ, μια προσποίηση του Εστερχάζη που πήδησε πάνω από την μπάλα, ξεγέλασε Μαθέδα και ο Τσοτορένα, πήγε μπάλα στα δίχτυα της Ρεάλ. Με αυτό το γκολ η ΑΕΚ προηγείται 1-0. Η σέντρα του Εστερχάζη πάνω στα χέρια του Τσοτορένα, του Ισπανού γκολκίπερ, που την πιάνει σταθερά. Μια χρονιά βέβαια που δεν είχε τελικά εξελιχθεί όπως ξεκίνησε για την ΑΕΚ. Επαναλαμβάνω, ήδη είχαν διεξαχθεί οι δύο πρώτες αγωνιστικές. Η ΑΕΚ μέσα σε διάστημα 6 ημερών έδωσε 2 παιχνίδια με τους μεγάλους Θεσσαλονίκης. Είχε νικήσει με 3-0 τον Άρη στο ουδέτερο Καφτατζόγλιο στις 9 του Σεπτέμβρη. Το Σάββατο 15 Σεπτεμβρίου είχε κερδίσει τον ΠΑΟΚ με 1-0. Έχοντας κάνει ένα καταπληκτικό παιχνίδι στο Καφτατζόγλιο και ένα μετριότατο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, όπου και οι δύο ομάδες ήταν κακές, αλλά ένα γκολ του Μανολά καθόρισε το αποτέλεσμα. Το προβάδισμα επί της Ρεάλ είχε πυροδοτήσει τον ενθουσιασμό των οπαδών της, που έβλεπαν το ξεκίνημα της χρονιάς με το Γιάτσεκ Μόχ στο τιμόνι της Ένωσης να αφήνει πολλές υποσχέσεις. Μια χρονιά όμως που τελικά η ΑΕΚ κατέληξε στην βαθμολογία πίσω από τους πράσινους, αλλά και από τον Όφη, τερματίζοντας τρίτη. Ακριβόπουλος. Το πέρασμα του Αρμόδωρου μπήκε με δύναμη στη φάση, δεν προλάβαινε να γυρίσει πλέον, έφυγε out την μπάλα. Νάτος εδώ Ηλίας Αρμόδωρος. Τον είχε αποκτήσει η ΑΕΚ από τον Εθνικό για τη θέση του αριστερού μπακ. Σε μια περίοδο που γενικά ήταν δισεύρετη η αριστεροπόδαρη μπακ. Καμάτσο. Ο Σάντσες με τον Κορντίγιο. Πάλι ο Μεξικάνος θέλει να βγάλει με τη μία πίσω το μονοκόμματο δυνατό σουτ από τον Μάρτιν που βλέπετε εδώ, την αλλαγή του Μολόβνη, φεύγει ψηλά out. Και εδώ είναι η δεύτερη αλλαγή που κάνει ο προπονητής των Ισπανών.
Θα βγάλει από το παιχνίδι τον Χουανίτο και αυτός με το νούμερο 16 στην πλάτη είναι ο Χόρχε Βαλντάνο, ένας πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής από την Αργεντινή, που έκανε μεγάλη καριέρα με την φανέλα της Ρεάλ Μαδρίτης. Ένα χρόνο μετά από τότε που παρακολουθούμε εμείς τα στιγμιότυπα, το ακριβώς επόμενο καλοκαίρι, του 86, στα γήπεδα του Μεξικού, στην παρέα του Μαραντόνα, όπου πίσω από τον μεγάλο Ντιέγκο πρωτοστατούσαν αυτός, ο Μπουρουσάγκα, τα μεγάλα ονόματα της τότε Αργεντινής, προεξέχοντος βέβαια του μεγαλύτερου ποδοσφαιριστή που γνώρισε ο πλανήτης, του Ντιέγκο Αρμάντο Μαραντόνα, οδήγησαν την Αργεντινή στην κατάκτηση του Μουντιάλ. Ο Γκορντίγιο κάτω από το μαρκάρισμα του Παπαϊωάννου, φάουλ για τη Ρεάλ. Όσο περνάει ο χρόνος, τόσο η κούραση βγαίνει πια στους ενωσίτες. Είμαστε λίγο πριν το 80. Στο 78 είδατε να μπαίνει και ο Πολύβιος Χατζόπουλος, ο Πολ Χατζόπουλος με το 12 στην πλάτη, αντικαθιστώντας τον Παύλο Παπαϊωάννου. Νάτος εδώ. Το γέμισμα του Χατζόπουλου πάνω στο Μαθέδα. Η αλλαγή του Τσέντο με τον Μίτσελ. Βοηθάει ο Γκορντίγιο, αλλάζει ο Τσέντο. Κατεβάζει ο Βαλντάνο. Αλλάζει δύο φορές την μπάλα με τον Μπουντραγκένιο. Ο Σάντσεζ, ο Μπουντραγκένιο που τσιμπάει πολύ ωραία με τον Μιτάκι για να βγει ο Μάρτιν. Αυτός χάνει το κοντρόλ. Και η ΑΕΚ κερδίζει ουσιαστικά τη διακοπή μιας πολύ επικίνδυνης επίθεσης των Ισπανών. Γιωργαμλής. Ο Χατζής με τον Χατζόπουλο δίπλα του. Τον έβαλε ο Γκμόκ στη δεξιά πλευρά, εκεί που είδε ότι μάζευαν πλέον πολύ κόσμο οι Ισπανοί, με τη χρησιμοποίηση και του Βαλντάνο, με τον Γκορντίγιο, με τον Σάντσες που πολλές φορές ερχόταν σε θέση έξω αριστερά. Θέλησε λοιπόν έναν ακόμη φρέσκο παίχτη μπροστά από το Χατζή για να βγαίνει το μαρκάρισμα. Το 1-0 δεν μπορούσε βέβαια να θεωρηθεί παρακαταθήκη για τη ρεβάνση του Μπερναμπέου, αλλά ούτως ή άλλως αποτελούσε μια τεράστια, μια ιστορική νίκη για την ΑΕΚ απέναντι στη Ρεάλ Μαδρίτης και ο Γκμόκ θέλησε να την διαφυλάξει και πολύ καλά έπραξε τελικά. Ο Τσέντο. Ωραίες κινήσεις του Βαλντάνο και αλλαγή στον Μάρτιν. Οι δύο αλλαγές των Ισπανών. Ο Μάρτιν κλεισμένος από τον Αρμόδωρο. Ανοίγει την μπάλα, τον κυνηγάει ο Αρμόδωρος και την αφήνει να φύγει out. Είναι πια το τελευταίο δεκάλεπτο του παιχνιδιού. Η ΑΕΚ που έχει αφήσει την κατοχή της μπάλας στην Βασίλισσα Ρεάλ στην επανάληψη είναι κουρασμένη, έχει αναγκαστεί να μαρκάρει όλο το δεύτερο μέρος, να τρέχει δεξιά και αριστερά για να κλείσει τους χώρους. Ο Ακριβόπουλος που άλλαξε εδώ με τον Αρμόδωρο, η μπάλα φτάνει στο Γιωργαμλή. Βαθιά μπαλιά του Λίσαν του Γιωργαμλή με το δεξί πόδι, ο Σάντμπεργκ βγαίνει στην πλάτη του Σαντσίζ, αλλά εκεί είναι ο Μαθέδα που γύρισε στον Οτσοτορένα. Και ένα κόρνερ τώρα για τη Ρεάλ. Ο Μίτσελ πλέον εκτελεστής. Μια πρώτη κεφαλιά που πήρε ο προθυμένος Μαθέδα, μακριά την μπάλα από την άμυνα της ΑΕΚ ο Δίντσικος, που και αυτός είχε οπισθοχωρήσει. Τσέντο. Είχε μείνει τελευταίο σαλίμπερο. Μαθέδα και ο Σαντσίζ που παρότι βραχής όμως ήταν ικανότατο στο ψηλό παιχνίδι. Ανέβαιναν σε όλα τα στημένα. Ο αρχηγός της Ρεάλ ο Καμάτσο. Η ΑΕΚ ελέγχει με το Δίντσικο που αφήνει πίσω για τον Αρβανίτη. Τρώγοντας το χρόνο πλέον οι ενωσίτες, το φάσμα μιας ιστορικής νίκης είναι κοντά, είναι ορατό. Κυκλοφορούν πλέον την μπάλα στην αμυνά τους με τον Μανολά, τον Γιωργαμλή, τον Αρμόδωρο λίγο πριν. Από τη δεξιά πλευρά στην αριστερή τώρα με τον Χατζόπουλο. Ο κυρίως αγωνιζόταν center back, αλλά ο Γκμόχ εδώ τον είχε βάλει στην δεξιά πτέρυγα. Το Δίντσικο να πατάει την μπάλα πίσω, την κλέβει ο Γκορντίγιο. Αλλαγή γρήγορη με τον αρχηγό του τον Καμάτσο. Πάλι ο Γκορντίγιο στην κίνηση, την άλλαξε πολύ ωραία στον Μπουντραγκένιο, που και αυτός έχει έρθει αριστερά τώρα. Μάχεται ο Δίντσικος με τον Μπουντραγκένιο, βγαίνει ο Χατζόπουλος, η πάσα του κόβεται από τον Μίτσελ και καταλήγει στο Μαθέδα. Για να πάει πλάγια στον Τσέντο. Που περνάει από τον Εστερχάζινα και μια φορά που άλλαξαν οι ρόλοι, έκανε ο Μαγιάρος το φάουλ στον Ισπανό.
Φάουλ για τη Ρεάλ ακριβώς στο κέντρο του γηπέδου με τον Μίτσελ, ενώ πια έχουμε μπει στο τελευταίο τετράλεπτο του αγώνα. Ο Βαλντάνο ζητάει, βλέπετε την μπάλα ψηλά στην περιοχή. Ο Μίτσελ γεμίζει. Η πρώτη κεφαλιά του Μαθέδα. Ο Σάντσες δεν μπορεί. Πρώτου Μπουντραγκένιο. Στην μπάλα ο Χατζόπουλος που την έδιωξε μακριά. Μαζεύει ο Σαντσίζ και αλλάζει δίπλα του στο Μαθέδα. Καμάτσο. Τελευταίες προσπάθειες Ρεάλ να πιέσει και να πάει σε ένα γκολ. Ο Σάντμπεργκ που γυρίζει και αυτό στο κέντρο με το Χατζή. Και από εκεί πίσω στον Μανολά και τον Αρβανίδη που περιμένουν. Και αλλαγή απέναντι στον Αρμόδωρο. Κρατάει μπάλα για ΑΕΚ πλέον, ροκανίζει το χρόνο. Πλησιάζει στη νίκη έτσι όπως έχει διαμορφωθεί με τον γκολ στο 10ο λεπτό του Παύλου Παπαϊωάννου. Να ο Γιάτσεκ Μοχ που κι αυτός παρακολουθεί με αγωνία την προσπάθεια της ομάδας του να νικήσει τη μεγάλη Ρεάλ Μαδρίτης. Που με την ΑΕΚ βέβαια την συνδέει και ένα ιστορικό πρόσωπο, ο Φέρεντς Πούσκας. Μεγάλη δόξα των Μαδριλένων, τους μεγαλύτερους ποδοσφαιριστές στην ιστορία τους. Προπονητής της ΑΕΚ στις αρχές δεκαετίας του 80. Ο κόσμος βλέπετε ήδη αρχίζει σιγά σιγά να ετοιμάζεται για να φύγει από το γήπεδο. Ο Λουίς Μολόβνη αγωνιά καθώς βλέπει τη Ρεάλ να χάνει. Τα πράγματα βέβαια δεν εξελίχθηκαν για την ΑΕΚ αντίστοιχα στη ρεβάνς. Στις 2 Οκτωβρίου του 1985 η Ένωση έχασε 5-0 στον Μπερναμπέου με ένα αυτογκόλ του Γιώργαμλή στο 4ο λεπτό. Ο χειρότερος ιονός εκείνης της βραδιάς για την Ένωση. Ένα αυτογκόλ τόσο νωρίς. Από εκεί και μετά το βατερλό της αμυνάς της στο πρώτο ημίχρονο με τον Μπουντραγκένιο στο 12, τον Μίτσελ στο 19, τον Βαλντάνο στο 32 να κάνουν το σκορ 4-0 για τη Ρεάλ και ένα πέμπτο γκολ από το Σάντσες στο 58 να διαμορφώνει το τελικό Ρεάλ ΑΕΚ 5-0. Η Ρεάλ υπερασπίστηκε τον τίτλο της, κατέκτησε δεύτερη συνεχόμενη χρονιά την περίοδο 85-86 το κύπελλο UEFA. Εδώ είδαμε τον Τυροβολά με τον Γιάτσεκ Μοχ, τον αναπληρωματικό γκολκίπερ της βραδιάς τον Παπαδόπουλο. Τούτη βραδιά όμως έμεινε ιστορική για την ΑΕΚ. 18 Σεπτεμβρίου του 85, ΑΕΚ Ρεάλ Μαδρίτης 1-0.